Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Παρασκευή 3 Φεβρουαρίου του 2023. Είναι η μέρα που η Ελλάδα, ο ελληνισμός ολόκληρος αποχαιρετά τον δεύτερο χειριστή, το σμηναγό Στάθη Τσιτλακίδης, το γρανίτη δράμας. Ευτυχώς και πάλι σύσσωμη η πολιτική ηγεσία ήταν εκεί παρούσα για να τιμήσει τον νεκρό. Θα διαβάσω κάτι στο τέλος που έγραψε μια δημοσιογράφος αφιερωμένο στα Αητόπουλα και θα έλεγα ότι όλοι μας πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί στον τρόπο με τον οποίο προσεγγίζουμε το θέμα. Δεν χρειάζονται υψηλοί τόνοι, περίσκεψη, σεβασμός και να σκεφτούμε τι ευθύνες όλοι έχουμε, όποια θέση και να κατέχουμε, του απλού πολίτη, του αξιωματικού, του πολιτικού, του βουλευτή, του πρωθυπουργού, του πρόεδρου της Δημοκρατίας, τι ευθύνες έχουμε απέναντι σε αυτά τα παιδιά που έφυγαν, απέναντι σε αυτά τα παιδιά που συνεχίζουν το ίδιο επικίνδυνο έργο και απέναντι στην ίδια την πατρίδα. Όλοι μας, ανεξαρτήτως θέσεως και βαθμού και ηλικίας και όλοι ανεξαιρέτως οι Έλληνες. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα θέματά μας απόψε. Είχαμε σύνοδο κορυφής στο Κίεβο. Ήταν σύσσωμη η ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έγινε σύνοδος. Εκεί απέτησε η Ουκρανική ηγεσία την άμεση είσοδο με διαδικασίες, ας πω μια λέξη αγγλική, fast track, με επίγουσες διαδικασίες στην είσοδο της Ουκρανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όπως αντιλαμβάνεστε, κάτι τέτοιο είναι εξαιρετικά δύσκολο να γίνει. Αδύνατο είναι. Μια χώρα 50-60 εκατομμυρίων για να γίνει μέλος στην Ευρωπαϊκή Ένωση χρειάζεται μια περίοδο προσαρμογής, χρειάζονται ορισμένες ρυθμίσεις που πρέπει να γίνουν στο κράτος. Εν πάση περιπτώσει, αναγνωρίστηκε πέρυσι, είναι υποψήφια προς ένταξη χώρα. Η άποψή μου είναι ότι από την αρχή πριν το 2008 όλοι ήξεραν ότι υπάρχει πρόβλημα Ουκρανίας. Διαβάσαμε προχθές τι έλεγε ο Γέλτσιν το 1992 στον Μπούς. Έχουμε, λέει, 11 εκατομμύρια Ρώσους εκεί, πρέπει να βρεθεί μια λύση. Η λύση δεν ήταν ούτε ο πόλεμος ούτε ο διαμερισμός της Ουκρανίας. Η λύση ήταν η Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε το ΝΑΤΟ φυσικά. Το ΝΑΤΟ ήταν βενζίνη στη φωτιά ρίχνες. Εάν η Ουκρανία έμπαινε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα μπορούσαν να είναι ευχαριστημένοι με κάποιες διαβουλεύσεις, ότι δηλαδή θα παραμείνει μια ουδέτερη χώρα και δεν θα γίνει χώρα μέλος του ΝΑΤΟ, θα ήταν ασφαλισμένη η Ουκρανία, ασφαλισμένη η εδαφική της ακεραιότητα, διασφαλισμένα τα δικαιώματα των πολιτών, όλων των πολιτών, διότι η Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να έχει πολλά προβλήματα, αλλά εν πάση περιπτώσει το θέμα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων νομίζω ότι είναι πρωταθλητής στον κόσμο. Άρα η Ουκρανία δεν θα είχε το φόβο της εισβολής της Ρωσίας και η Ρωσία από την πλευρά της δεν θα είχε το φόβο να γίνει μέλος η Ουκρανία του ΝΑΤΟ. Επίσης με 11 εκατομμύρια Ρώσους, Ρωσόφωνους, όπως θέλετε πέστε τους, θα είχε και καμιά 10-15 πόσους ευρωβουλευτές στο Ευρωκοινοβούλιο που θα μπορούσαν κατά κάποιο τρόπο να παίρνουν και κάποια θέματα της Ρωσίας. Όλοι θα ήταν ευχαριστημένοι. Τώρα εδώ που φτάσαμε, πάλι η λύση είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση και όχι τίποτα άλλο. Αλλά εν πάση περιπτώσει υπάρχουν και άλλα ζητήματα. Υπάρχει ένα δημοσίευμα για μια λύση που φαίνεται ότι προτείνουν οι ΗΠΑ και στη Ρωσία και στην Ουκρανία. Θα το δούμε στο δεύτερο θέμα, θα είναι αυτό. Εκεί λοιπόν ο Ζελένσκι σε αυτήν τη διαδικασία κατηγόρησε τις χώρες οι οποίες παραβιάζουν τις κυρώσεις. Και ανάμεσα στις χώρες που κατηγόρησε είναι και η Τουρκία. Προχθές ήταν αγκαλιές και φιλιά, τώρα επειδή δεν το βολεύει κατηγορεί την Τουρκία. Φυσικά ζήτησε από την Ευρωπαϊκή Ένωση να επιβάλλει και άλλες κυρώσεις. Έρχεται 10ο πακέτο κυρώσεων, το οποίο αν δεν κάνω λάθος θα επικυρωθεί, θα εγκριθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση στις 24 Φεβρουαρίου. Τώρα, μπορεί λοιπόν η επικεφαλής της Κομισιόν Ούρσουλα Φον ντερ Λάιεν και ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Σαρλ Μισελ να εκφράζουν την πλήρη αλληλεγγύη τους στην Ουκρανία, ωστόσο αναμένεται να ξεκαθαρίσουν στο Ζελένσκι, το ξεκαθάρισαν δηλαδή, έχουμε στη συνέχεια θα το δούμε, ότι δεν είναι δυνατή μια
με ταχύτατες διαδικασίες η είσοδος της Ουκρανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πάντως έχουμε δήλωση της Φόντερ Λάιεν που λέει δεν υπάρχουν, λέει, άκαμπτες διαδικασίες, που άφησε ένα παράθυρο ανοιχτό να γίνει πιο γρήγορα η ένταξη της Ουκρανίας από ότι άλλων χωρών. Τώρα, για το 10ο πακέτο κυρώσεων που η Ευρωπαϊκή Ένωση, είπαμε, έχει σχεδιάσει να το εγκρίνει πριν τις 24 Φεβρουαρίου, ο Ζελένσκι δήλωσε ότι νιώθει προσβεβλημένος με τη συμπεριφορά χωρών που είναι εταίροι μας, αλλά είναι και οικονομικοί εταίροι της Ρωσίας. Εκ των βασικών στόχων της συγκεκριμένης αναφοράς είναι η Άγκυρα, που δεν έχει υιοθετήσει τα ευρωπαϊκά μέτρα κατά της Μόσχας, ενώ έχει μετατραπεί σε πόλο έλξης για Ρώσους ολιγάρχες, καθώς και σε κεντρικό κόμβο παράκαμψης των απαγορεύσεων στις εμπορικές συναλλαγές μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Ρωσίας. Χθες είδαμε ολόκληρη έκθεση εδώ που λέει ότι αυξήθηκαν οι εξαγωγές της Τουρκίας θεαματικά στη Ρωσία. Μάλιστα διάβασα ότι μόνο τον Ιανουάριο η Τουρκία είχε 25 δισεκατομμύρια εξαγωγές. Προσέξτε, όσες έχει η Ελλάδα ένα εξάμηνο, αυτή τις έκανε σε ένα μήνα. Πολλές από αυτές τις εξαγωγές, για να είμαι ειλικρινής, δεν είδα την ανάλυση που έχουν εξαχθεί, θέλει δουλειά να το βρούμε, αλλά πολλές από αυτές είναι στη Ρωσία, γι' αυτό υπάρχει αυτή η μεγάλη αύξηση. Επίσης ζήτησε να επεκταθούν οι κυρώσεις, όπως είπαμε, και στο πετρέλαιο αλλά και στην πυρηνική ενέργεια. Έθεσε το θέμα της Ζαπορίζια και πάλι και είπε ότι θα πρέπει να απαγορευτεί η εισαγωγή εκ μέρους της Ρωσίας εκείνων όλων των απαρτίων που χρησιμοποιούνται στην πολεμική βιομηχανία, και εννοεί και με τα μικροτσίπς και άλλα ανταλλακτικά υψηλής τεχνολογίας από τη Δύση, που καταλαβαίνετε όμως ότι όλα αυτά βρίσκουν τρόπος όλες οι χώρες, όπως έχει αποδείξει το Ιράν, και παρακάμπτουν τις κυρώσεις. Τώρα, όσον αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση, είπε ότι θέλουμε να μπούμε εντός του 2023, σας είπαμε ότι αυτό δεν είναι εφικτό. Ο Σάρλ Μισελ ανέφερε ότι το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο θα εξετάσει τη σχετική έκθεση της Κομισιόν τον προσεχή Οκτώβριο και θα πάρουμε θέση σχετικά με τα επόμενα βήματα ως το τέλος του χρόνου. Αλλά μέχρι το τέλος του χρόνου για να δούμε πότε. Τώρα, ο Ζελένσκι, στρεφόμενος στο εσωτερικό, είπε πρέπει να επενθυμίσουμε σε όσους έχουν χαλαρώσει ότι έχουμε ακόμα πόλεμο. Έχουμε κάθε δυνατότητα να επικρατήσουμε, αλλά χρειάζεται το σωστό πνεύμα. Χωρίς αυτό δεν θα υπάρξει νίκη και χωρίς νίκη δεν θα υπάρχει Ουκρανία. Όσον αφορά τον υπουργό, το σύμβουλο του Ζελένσκι, τον Μικαήλο Ποντόλιακ, αυτός τόνισε ότι η Ουκρανία χρειάζεται πυράβλους μεγαλύτερου βελληνικούς από ό,τι έχουν ως τώρα, δηλαδή 150 έως και 200 χιλιόμετρων. Ήδη δήλωσε ότι διαπραγματεύεται αυτούς τους πυράβλους με τις ΗΠΑ και επίσης είπε χρειαζόμαστε από 350 μέχρι 450 άρματα. 450 άρματα είναι περίπου, μια ειδική σύνθεση, είναι περίπου 10 επιλαρχίες. 10 επιλαρχίες είναι 4 με 5 τεθωρακισμένες ταξιαρχίες, αυτό που είχαμε πει και παλιά. Αυτές τις δηλώσεις τις έκανε στην εφημερίδα, σε ισπανική εφημερίδα. Επίσης είπε ότι δεν υπάρχει κανένας πυρηνικός κίνδυνος, αναφέροντας ότι ο πυρηνικός σταθμός της Ζαπορίζια είναι μεν κατεχόμενος, αλλά ελέγχεται από τον Διεθνή Οργανισμό Ατομικής Ενέργειας. Ερωτηθείς για το πότε το Κίεβο θα είναι έτοιμο να προχωρήσει σε συνομιλίες, ο Ποντόλιακ είπε ότι μόνο όταν αποχωρήσουν από το ουκρανικό έδαφος όλα τα ρωσικά στρατεύματα και επιστρέψουμε στα διεθνώς αναγνωρισμένα σύνορα, στα οποία, όπως είπε, προφανώς και συμπεριλαμβάνεται και η Κριμαία. Όσον αφορά τα άρματα, είπε ενώ εμείς στοχεύουμε 350 με 450, μέχρι στιγμής μας έχουν υποσχεθεί ότι θα μας δώσουν 120 άρματα, 12 κράτη. Μεταξύ αυτών είναι ΗΠΑ, Γερμανία, Γαλλία, Βρετανία, Πολωνία, Νορβηγία, Σλοβακία, Ισπανία και άλλες χώρες. Όσον αφορά τη Ρωσία, αυτή δήλωσε ότι θα καταστρέψει όλα τα δυτικά άρματα μάχης που θα σταλούν και μάλιστα, λέει, προβλέπεται και δώρο, μπόνους, που κυμαίνεται από 100.000 έως και 3 εκατομμύρια ρούβλια
δηλαδή από $1.400 μέχρι $42.800, σε όποιον Ρώσο στρατιώτη καταφέρει να καταστρέψει ή να εχμαλωτήσει ένα ανατοϊκό άρμα μάχης Leopard ή Abrams, σύμφωνα με διάταγμα που υπέγραψε ο κυβερνήτης της ρωσικής επαρχίας Transbaikal, Αλεξάνδερ Οσίποφ. Όπως αναφέρεται, το υψηλότερο δώρο, μπόνους, θα δίνεται σε όποιον στρατιώτη καταφέρει να εχμαλωτήσει ένα τέτοιο άρμα εν λειτουργία, αν και επισημαίνεται ότι οι μάχημοι Ρώσοι θα πρέπει να συγκρατούν τη γενναιότητά τους, εάν αυτό τους θέτει σε κίνδυνο. Λοιπόν, αυτά σε σχέση με το πρώτο μας θέμα. Όσον αφορά, επίσης ο Ζελένσκι δήλωσε ότι αμυνόμαστε με μεγάλη γενναιότητα στον Μπαχμούτ. Αν είχαμε όπλα, αν μας είχα δώσει πιο πριν όπλα, δεν θα είχαμε χάσει αυτά τα εδάφη που χάσαμε και θα κρατούσαμε καλύτερα τον Μπαχμούτ. Άφησε να νοηθεί δηλαδή ότι είναι σε κίνδυνο το Μπαχμούτ. Αυτά, δεν έχουμε άλλες ιδιαίτερες. Να πάμε τώρα στο δεύτερο θέμα. Δεύτερο θέμα είναι ένα σχέδιο, ειρηνευτικό σχέδιο, που σύμφωνα με την εφημερίδα, ελβετική εφημερίδα Neue Zürcher Zeitung, Neue Zürcher Zeitung, ελβετική εφημερίδα, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, διαχειρός CIA, έχουν επιδώσει ένα σχέδιο, ειρηνευτικό σχέδιο των Ηνωμένων Πολιτείων της Αμερικής και στο Κίεβο και στη Μόσχα, και ζητούν από τις δύο χώρες να το αποδεχτούν για να τερματίσει ο πόλεμος. Εγώ πραγματικά έμεινα άναυδος διαβάζοντας το άρθρο. Δεν πιστεύω ότι αυτό, και θα δείτε παρακάτω τι λέει στο τέλος, δεν πιστεύω ότι αυτό το άρθρο το έβγαλε από την κοιλιά της μια μεγάλη εφημερίδα. Κάτι υπάρχει, κάπου εκεί είναι η αλήθεια. Για να δούμε μαζί λοιπόν τι λέει το δημοσίευμα. Το άρθρο είναι του Μιχάλη Ψήλου από την Αυτεμπορική. Ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν φέρεται να έχει υποβάλει ειρηνευτικό σχέδιο στη Ρωσία και την Ουκρανία, αποκαλύπτει η ελβετική εφημερίδα Neue Zürcher Zeitung. Σύμφωνα με την ελβετική εφημερίδα, το σχέδιο φέρεται να έχει υποβληθεί στις δύο χώρες μέσω καναλιών της CIA. Ο Μπάιντεν προτείνει στη Μόσχα να διατηρήσει περίπου το 20% της Ουκρανικής επικράτειας με αντάλλαγμα τον τερματισμό των εχθροπραξιών, αναφέρει η εφημερίδα. Επίσης η εφημερίδα, επικαλούμενη υψηλόβαθμους Γερμανούς πολιτικούς από την κυβέρνηση και την αντιπολίτευση, γράφει ότι έχει γίνει η ακόλουθη πρόταση. Η προσφορά στο Κίεβο ήταν: δίνεις γη για την ειρήνη, και η προσφορά στη Μόσχα ήταν: παίρνεις γη για την ειρήνη. Η γη λέγεται ότι ήταν περίπου το 20% του εδάφους της Ουκρανίας. Αυτό είναι περίπου το μέγεθος του Ντομπάς. Και οι δύο πλευρές αρνήθηκαν την πρόταση, αναφέρουν οι δύο Γερμανοί πολιτικοί που ασχολούνται με την εξωτερική πολιτική. Οι Ουκρανοί επειδή δεν είναι διατεθειμένοι να μοιράσουν το έδαφος τους, οι Ρώσοι επειδή υποθέτουν ότι θα κερδίσουν τον πόλεμο μακροπρόθεσμα ούτως ή άλλως. Η εφημερίδα αναφέρει επίσης ότι σύμφωνα με Γερμανούς αξιωματούχους, ο Μπάιντεν θέλει να αποφύγει έναν παρατεταμένο πόλεμο στην Ουκρανία. Αν αυτός ο υπολογισμός είναι σωστός, ο Μπάιντεν δεν είναι ο μόνος στην Ουάσιγκτον που θέλει κάτι τέτοιο. Μια νέα μελέτη από την Αμερικανική Δεξαμενή Σκέψης Rand Corporation, τη διαβάσαμε προχθές, ένα κομμάτι, 30 σελίδες είναι η έκθεση, καταλήγει στο συμπέρασμα ότι η αποφυγή ενός μακροχρόνιου πολέμου είναι μεγαλύτερη προτεραιότητα για τις ΗΠΑ από τον έλεγχο ολόκληρης της επικράτειάς της από την Ουκρανία. Στα μέσα Ιανουαρίου, ο Τζο Μπάιντεν έδωσε εντολή στον επικεφαλής της CIA, William Burns, να αξιολογήσει αν το Κίεβο και η Μόσχα ήταν πρόθυμες να διαπραγματευτούν. Σύμφωνα με το Newsweek, ο Λευκός Οίκος διέψευσε το δημοσίευμα της ελβετικής εφημερίδας. Η αναφορά ότι είχε προσφερθεί στη Ρωσία το 1/5 της Ουκρανίας δεν ήταν ακριβής, δήλωσε ένας εκπρόσωπος στο αμερικανικό περιοδικό. Άρα δεν διέψευσε το σχέδιο, είπε δεν ήταν ακριβής, δηλαδή μπορεί να ήταν 19%. Ο Δημήτρη Πολιάνσκι, ο πρώτος αναπληρωτής μόνιμος αντιπρόσωπο της Ρωσίας στα Ηνωμένα Έθνη, δήλωσε στο Newsweek ότι το δημοσίευμα είναι ενδιαφέρον,
αλλά ότι δεν μπορεί να σχολιάσει εικασίες. Αυτό στην ουσία ομολογεί ότι υπάρχει θέμα. Από τα μέσα Ιανουαρίου πάντως υπήρχαν πληροφορίες ότι ο επικεφαλής της CIA, Burns, βρισκόταν στο Κίεβο για συνομιλίες, το έχουμε αναφέρει εδώ. Η Ουάσιγκτον διέψευσε επίσης φερόμενη επίσκεψη του Burns στη Μόσχα. Σύμφωνα με την εφημερίδα, η ιδέα Biden μπορεί να έχει ήδη συζητηθεί. Ο Biden προφανώς προσπαθεί να τερματίσει τον πόλεμο όσο το δυνατόν γρηγορότερα με αυτό το ειρηνευτικό σχέδιο. Η συνέχιση του πολέμου όχι μόνο κοστίζει δισεκατομμύρια δολάρια στη ΣΥΠΑ, αλλά δεσμεύει και πόρους. Η CIA αλλά και ο σύμβουλος ασφαλείας του Λευκού Οίκου, Jake Sullivan, λέγεται ότι προτιμούν τον γρήγορο τερματισμό του πολέμου, γιατί θα προτιμούσαν να αφοσιωθεί η Αμερική στις απειλές που προέρχονται από την Κίνα. Από την άλλη πλευρά, ο Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν και ο Υπουργός Άμυνας Λόιτ Όστιν τάσσονται υπέρ της μαζικής στρατιωτικής υποστήριξης στην Ουκρανία. Η αποτυχία της πρωτοβουλίας Burns μπορεί να ήταν ο λόγος που ο Biden εγκατέλειψε την απροθυμία του να προμηθεύσει tanks Abrams στην Ουκρανία. Δηλαδή μέχρι τότε ήταν συγκρατημένος, γιατί περίμενε να δει πώς θα δεχθούν οι δύο πλευρές το σχέδιό του. Όταν είδε ότι δεν το δέχονται, αποφάσισε να στείλει τα Abrams. Πιο πρόσφατα η Ρωσία είχε απορρέψει πάντως ένα σχέδιο 10 σημείων που υπέβαλε ο πρόεδρος Ζελένσκι στην Σύνοδο Κορυφής των G20 το Δεκέμβριο. Από τη σκοπιά του Κρεμλίνου είναι ένα πιθανό σχέδιο ειρήνης για την Ουκρανία, πρέπει να αναγνωρίζει την προσάρτηση των 4 περιοχών στα ανατολικά και νότια της χώρας από τη Ρωσία. Δεν μπορεί να υπάρξει ειρηνευτικό σχέδιο για την Ουκρανία που να μην λαμβάνει υπόψη τη σημερινή πραγματικότητα στο ρωσικό έδαφος, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ στο ρωσικό πρακτορείο ειδήσεων Interfax. Λοιπόν, εγώ πραγματικά για μένα ήταν μια πολύ μεγάλη έκπληξη αυτό το άρθρο, το συζήτησα με τον κύριο Ψήλο. Όντως, κατά την άποψή του έχει βάση, άλλωστε δεν θα το έκανε και άρθρο μάλιστα σε μια τόσο σημαντική ιστοσελίδα όπως αυτή της ναυτεμπορικής. Θεωρώ ότι σε γενικές γραμμές το σχέδιο όπως περιγράφεται από την Ελβετική Εφημερίδα αυτό πιθανόν να είναι. Ήταν έκπληξη, επαναλαμβάνω για μένα, να δούμε πώς θα λειτουργήσουν τα πράγματα με δεδομένο ότι η Ουκρανία ζητάει ένα δάνειο από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο 14-16 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο φαίνεται ότι έχει προβλήματα να το διαθέσει, δέχεται πιέσεις από τις μεγάλες χώρες της Δύσης. Εδώ λοιπόν έχει δημιουργηθεί μια μαύρη τρύπα στην Ουκρανία. Δεν και ανάγκες και σε οπλικά συστήματα και σε πυρομαχικά, αλλά και σε χρήματα. Καταστρέφεται αυτή η χώρα, πρέπει να βρεθεί λύση. Δεν λέω ούτε να δοθεί έδαφος, ούτε να μην δοθεί, δεν με νοιάζει. Να βρεθεί λύση που να είναι αποδεκτή από την Ουκρανική ηγεσία και από τον Ουκρανικό λαό, διότι αυτή η χώρα έχει δεχθεί εισβολή και φυσικά βρεθεί λύση πρέπει να είναι αποδεκτή και από τον εισβολή από τη Ρωσία, πρέπει να τελειώνει αυτή η ιστορία. Και μάλιστα σήμερα η Ζαχάροβα είπε, αναφερόμενη στα προβλήματα που έχει η οικονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είπε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση βουλιάζει γιατί έχει δεμένο στο πόδι της το βαρύδιο που λέγεται Ουκρανία και την τραβάει προς τα κάτω. Δεν καταλαβαίνετε και θα δείτε παρακάτω τι λέει ο Τραμπ για αυτό το θέμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε το επόμενο θέμα. Λοιπόν, ο Τραμπ λέει η Ευρώπη πρέπει να κάνει περισσότερα. Αυτή επηρεάζεται κυρίως από τον πόλεμο, όχι η ΗΠΑ. Προσέξτε, έχω πει την άποψή μου για τον Τραμπ. Το πρόβλημα είναι ότι δεν είναι καν πολιτικός, δεν έγινε πολιτικός, παρότι κυβέρνησε την ισχυρότερη χώρα του κόσμου. Εγώ πιστεύω ότι βασικά παραμένει ακόμα επιχειρηματίας. Εν πάση περιπτώσει, γι' αυτό και έχει και αυτές τις περίεργες απόψεις μερικές φορές, όπως και τις απολύτως καταδικαστέες εισβολές στο Καπιτόλιο και όλα αυτά. Αλλά εν πάση περιπτώσει, που λέμε μαθαίνεις την αλήθεια από κάποιους, από τον Τραμπ μερικές φορές ακούς και αλήθειες. Και δεν μπορούμε να πούμε ότι επειδή έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, ότι είναι ένας αντισυμβατικός πολιτικός, ότι δεν πρέπει να δίνουμε
βαρύτητα σε αυτά που λέει, έτσι, για προσέξτε να δούμε τι λέει. Όπως και να είναι, διετέλεσε πρόεδρος των ΗΠΑ, έχει ένα επιτελείο ακόμα, γιατί θέλει να είναι ξανά πρόεδρος, υποψήφιος δηλαδή, έχει ένα επιτελείο, έχει ανθρώπους που ασχολούνται με την ιστορική πολιτική, τον ενημερώνουν για τον πόλεμο. Για να δούμε τι λέει λοιπόν. Να σταματήσουν οι μεγάλες αποστολές όπλων στην Ουκρανία και είπα να καταβάλουν προσπάθειες για μια ειρηνική διευθέτηση της ουκρανικής κρίσης. Ζητά ο πρώην πρόεδρος των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ. Πιστεύω ότι οι ΗΠΑ θα πρέπει να διαπραγματευτούν την ειρήνη μεταξύ Ουκρανίας και Ρωσίας. Μάλλον το έχουν κάνει ήδη. Δεν πιστεύω ότι πρέπει να αποστέλουν μεγάλη στρατιωτική βοήθεια. Θα πρέπει να διαπραγματευτούν την ειρήνη. Υποστήριξε σε ραδιοφωνική του συνέντευξη ο Τραμπ, αναφερόμενος κυρίως στο σενάριο αποστολής μαχητικών F-16 στην Ουκρανία. Ερωτηθείς για το αν θα ήθελε να διακοπεί άμεσα η αμερικανική βοήθεια στην Ουκρανία, ο πρώην πρόεδρος των ΗΠΑ υποστήριξε ότι θα ήθελε να το κάνει έτσι, ώστε Ρωσία και Ουκρανία να πολεμήσουν για τελευταία φορά. Έκανε μια τρίπλα δηλαδή εδώ. Αυτό το πράγμα πρέπει να σταματήσει και πρέπει να σταματήσει τώρα, υποστήριξε ο Τραμπ, ο οποίος υποστήριξε ότι οι σύμμαχοι των ΗΠΑ στην Ευρώπη θα πρέπει να κάνουν πολύ περισσότερα, διότι όπως είπε, η Ευρώπη κάνει πιθανώς μόνο ένα μικρό κλάσμα από αυτό που κάνουμε εμείς. Δηλαδή συμβάλλουν οι ΗΠΑ παρά η Ευρώπη. Προφανώς η σύγκρουση είναι κακή για όλους, αλλά επηρεάζει περισσότερο την Ευρώπη παρά τη χώρα μας. Και εξ αυτού ζήτησε, αφού λέει στην Ευρώπη επηρεάζει εσύ, κάνε περισσότερα εσύ για να σταματήσει ο πόλεμος. Υπενθυμίζεται ότι ο πρώην πρόεδρος των ΗΠΑ είχε επικρίνει τον Biden για τη στάση του στη σύγκρουση στην Ουκρανία, λέγοντας ότι μπορεί να οδηγήσει σε τρίτο παγκόσμιο πόλεμο και σε χρήση πυρηνικών όπλων. Θα διαπραγματευόμουν μια ειρηνευτική συμφωνία εντός 24 ωρών, έχει πει ο Τραμπ, κάτι που επανέλαβε και σε αυτή τη συνέντευξή του, χωρίς ωστόσο να παρουσιάσει λεπτομέρειες για το πώς σχεδιάζει να πετύχει κάτι τέτοιο. Πάντως, οι ΗΠΑ διαμηνύουν με κατηγορηματικό τρόπο πως δεν πρόκειται να στείλουν μαχητικά αεροσκάφη στο Κίεβο, ενώ εξακολουθούν να αρνούνται την προμήθεια ροκετών και πυράβλων μεγαλύτερου βελληνικούς που θα μπορούσαν να πλήξουν το ρωσικό έδαφος. Εδώ λοιπόν έχουμε τον πρώην πρόεδρο των ΗΠΑ να μιλάει για ακόμα και για κίνδυνο πυρηνικού πολέμου και να δούμε τι λέει το ΝΑΤΟ, στο ίδιο θέμα είμαστε, τι λέει το ΝΑΤΟ για την συμφωνία New Start, που είναι μια συμφωνία ελέγχου των πυρηνικών, από την οποία φαίνεται ότι η Ρωσία πριν λίγες μέρες είχαμε δει ότι προτίθεται να τη σταματήσει το 2027 που λύγει. Για να δούμε λοιπόν τι λέει το ΝΑΤΟ για αυτή τη συμφωνία. Το ΝΑΤΟ καλεί τη Ρωσία να τηρήσει τη συνθήκη για τον περιορισμό των πυρηνικών όπλων. Η συμμαχία ανέφερε ότι η Ρωσία θα διευκόλυνε τις επιθεωρήσεις των ΗΠΑ στο έδαφος της από πέρυσι τον Αύγουστο, είχε υποχρέωση να το κάνει, αλλά από τον Αύγουστο σταμάτησε να διευκολύνει, δηλαδή δεν δεχόταν τους επιθεωρητές. Οι σύμμαχοι του ΝΑΤΟ εξέφρασαν την υποστήριξή τους προς τη ΣΥΠΑ, που διαμαρτύρονται ότι η Ρωσία παραβιάζει τη συνθήκη New Start για τον έλεγχο των πυρηνικών όπλων. Το ΝΑΤΟ καλεί τη Μόσχα να συμμορφωθεί με τη συνθήκη. Λέει το ΝΑΤΟ επιλέξει. Οι σύμμαχοι του ΝΑΤΟ συμφωνούν πως η συνθήκη New Start συμβάλλει στη διεθνή σταθερότητα, θέτοντας περιορισμούς στις στρατηγικές πυρηνικές δυνάμεις της Ρωσίας και των ΗΠΑ. Ανέφερε σε ανακοίνωσή του το ανώτατο πολιτικό όργανο του ΝΑΤΟ, το Βορειοατλαντικό Συμβούλιο. Κατά συνέπεια σημειώνουμε με ανησυχία πως η Ρωσία απέτυχε να συμμορφωθεί με νομικά δεσμευτικές υποχρεώσεις που προβλέπονται από τη συνθήκη New Start. Η ανακοίνωση του ΝΑΤΟ έρχεται 3 μέρες αφότου το State Department κατηγόρησε τη Ρωσία ότι παραβιάζει τη συνθήκη. Η συμμαχία ανέφερε πως η Ρωσία δεν διευκόλυνε τις επιθεωρήσεις των ΗΠΑ στο έδαφος της από πέρυσι τον Αύγουστο, σταμάτησε να διευκολύνει, τονίζοντας πως η στάση της Μόσχας υπονομεύει την ικανότητα των ΗΠΑ να ελέγξουν επαρκώς τη ρωσική συμμόρφωση με τα βασικά όρια της συνθήκης. Μετά τις κατηγορίες του State Department, η Ρωσία απάντησε προχθές Τετάρτη πως επιθυμεί τη διατήρηση της συνθήκης. Θεωρούμε ότι η παραμονή αυτής της συνθήκης σε ισχύ είναι πολύ σημαντική, δήλωσε ο Πεσκόφ σε δημοσιογράφους. Εδώ να πούμε ότι η Ρωσία δεν επέτρεψε τους επιθεωρητές, επικαλούμενη αμοιβαιότητα με προβλήματα στις κινήσεις Ρώσων αξιωματούχων, με απαγορεύσεις δηλαδή που είχαν επιβάλει οι Δυτικοί. Η New Start
τέθηκε σε ισχύ το 2011 και παρατάθηκε το 2021 για άλλα 5 χρόνια. Λίγη δηλαδή το 2026. Θέτει ανώτατο όριο στον αριθμό των στρατηγικών πυρηνικών κεφαλών που μπορούν να αναπτύξουν η ΗΠΑ και η Ρωσία, στον αριθμό των πυράβλων που εκτοξεύονται από ξερά και από υποβρύχια και στο πλήθος των βομβαρδιστικών που τους μεταφέρουν. Η ανακοίνωση του ΝΑΤΟ αναφέρει: καλούμε τη Ρωσία να εκπληρώσει τις υποχρεώσεις της βάσης της συνθήκης, διευκολύνοντας τις επιθεωρήσεις της New START στο ρωσικό έδαφος και επιστρέφοντας στη συμμετοχή στο όργανο εφαρμογής της συμφωνίας στη Διμερή Συμβουλευτική Επιτροπή. Η ανταπόκριση είναι από το Αθηναϊκό Πρακτορείο και από το Associated Press. Λοιπόν, να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι η Αφρική. Είδα πριν από λίγες μέρες δημοσιεύματα που έλεγαν ότι υπάρχουν, θα έλεγα μέχρι και συγκρούσεις μεταξύ της Ρωσίας, εννοώ σε πολιτικό επίπεδο, σε συμφερόντων, της Γαλλίας και της Ρωσίας στην Αφρική. Είναι γνωστό ότι η Γαλλία από τον 17ο αιώνα, στη βάση της αποικιοκρατικής πολιτικής που ακολουθούσε τότε η Γαλλική Αυτοκρατορία, μετέτρεψε σε αποικίες μια σειρά από χώρες στην Αφρική. Ίσως ήταν η μεγαλύτερη, όχι ίσως, ήταν η μεγαλύτερη αποικιοκρατική δύναμη στην λεγόμενη Μαύρη Ήπειρο. Σταδιακά, όταν άρχισε η αποαπικιοποίηση, είπαμε ότι σταδιακά άρχισε να αποσύρεται, όμως σε πολλές χώρες, ειδικά στην υποσαχάριο Αφρική, παρότι έχει αποσυρθεί, το νόμισμα των χωρών αυτών έχουν εθνικό νόμισμα, το οποίο όμως ελέγχεται από την Κεντρική Τράπεζα της Γαλλίας. Κάτι τέτοιο συμβαίνει, το έχω διαβάσει, έτσι είναι, αλλά μπορεί να μην είναι ακριβώς έτσι, πάντως είναι υποχείροι αυτές οι χώρες της Γαλλίας, παρότι δεν είναι ακόμα αυτή τη στιγμή αποικίες της. Πάντως οι πολιτισμικοί δεσμοί συνεχίζουν να υπάρχουν, οι πρώην αποικίες έχουν στη Γαλλία μεγάλες κοινότητες, έχουν ειδικούς δεσμούς, είναι γαλλόφωνες. Πότε άρχισε να ανατρέπεται αυτή η ισορροπία? Όταν άρχισε να διεισδύει στις χώρες αυτές, τις μουσουλμανικές χώρες, πρώην γαλλικές αποικίες, να διεισδύει η Τουρκία και διάφορες άλλες ισλαμιστικές τρομοκρατικές οργανώσεις, και εσχάτως άρχισε να διεισδύει και η Ρωσία. Η Ρωσία δια της Βάγνερ, δηλαδή με αυτός τον μισθοφορικό στρατό, οι οποίοι εγκαθίστανται σε χώρες, σε καθεστώτα αυταρχικά, κάνουν συμφωνίες με αυτά τα καθεστώτα. Οι Ρώσοι τα κάνουν, αλλά είναι υποτίθεται εκπαιδευτές στο στρατό τους, βοηθούν στην αποκατάσταση της τάξης. Στο Μαλί έχουμε τέτοια παρουσία, εσχάτως έχουμε και στην κεντροαφρικανική δημοκρατία. Ισχυρή είναι η παρουσία των Ρώσων εκπαιδευτών της εταιρείας μισθοφόρων Wagner Group στην κεντροαφρικανική δημοκρατία. Ο Ρώσος πρεσβευτής στη χώρα, σε συνέντευξή του, δήλωσε ότι σήμερα στην περιοχή υπάρχουν 1.890 Ρώσοι εκπαιδευτές και πως η κυβέρνηση ενδιαφέρεται να αυξήσει τον αριθμό τους. Μάλιστα πρόσθεται ότι σχετικά πρόσφατα η χώρα έστειλε τη σχετική αίτηση στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ. Οι δηλώσεις του πρεσβευτή Αλεξάνδρ Μπιγκάντοφ μεταδόθηκαν από το Ρωσικό Πρακτορείο Ειδήσεων ΡΙΑ. Η Βάγνερ, την οποία έχει ιδρύσει ο Γεβγένι Πριγκόζιν, έχει μετατραπεί σε σημαντικό παράγοντα στην κεντροαφρικανική δημοκρατία, εκτοπίζοντας σε μεγάλο βαθμό την πρώην αποικιοκρατική δύναμη, τη Γαλλία. Η πλούσια σε ορυκτά χώρα είναι από τις φτωχότερες στον κόσμο. Η Βάγνερ επενέβη αρχικά στο πλευρό της κυβέρνησης για να καταστήλει εμφύλιο πόλεμο που μένεται στη χώρα από το 2012. Σας είπα, τις χρησιμοποιεί η Ρωσία ως δυνάμεις σταθεροποίησης και τις έχουν ανάγκη οι κυβερνήσεις. Η Βάγνερ, η οποία εμπλέκεται σε μεγάλο βαθμό στον πόλεμο στην Ουκρανία, στρατολογώντας Εβραίους μισθοφόρους από τις ρωσικές φυλακές, έχει αναπτυχθεί επίσης στη Συρία, στη Λιβύη και το Μαλί, αλλά και σε άλλες χώρες της Αφρικής. Να πούμε ότι στην Ουκρανία έχει περίπου 40.000 μισθοφόρους, δηλαδή ένα στρατό, 40.000, ένα ολόκληρο στρατό, και οι οποίοι είχαν και επιτυχίες στο τελευταίο διάστημα στη Σολεντάρ και στο Μπαχμούτ. Αυτοί επιχειρούν σε αυτήν την περιοχή. Αυτά λοιπόν έχουμε και για την Βάγνερ. Να πάμε σε ένα σημαντικό θέμα και για τα δικά μας συμφέροντα.
το επόμενο θέμα. Έχουμε πει ότι από τότε που είχαμε το ξέσπασμα της λεγόμενης Αραβικής Άνοιξης στην Συρία, Μάρτιος-Απρίλιος του 2011, πέρασαν 12 χρόνια, παρακολουθούμε σίγουρα κάθε μέρα τις εξελίξεις σε αυτή τη χώρα, διότι ο στόχος ήταν ο διαμερισμός της Συρίας σε 4 περιοχές. Η μία θα ήταν η περιοχή των Αλαουιτών, δηλαδή μια λωρίδα κοντά στη θάλασσα, εκεί κατοικούν οι περισσότεροι Αλαουίτες, η οποία θα ήταν μάλιστα πιθανότατα υπό ρωσική επιρροή. Η άλλη θα ήταν οι Σουνίτες, που θα την κυβερνούσαν η μουσουλμανική αδερφότητα. Η άλλη θα ήταν οι Κούρδοι στη βορειοανατολική πλευρά της Συρίας, και νότια θα ήταν οι Δρούζοι στην Τερά, μια μικρή κοινότητα πληθυσμιακά σε σχέση με τα 25 εκατομμύρια των Σύρων. Αυτή είναι, νομίζω, μερικές εκατοντάδες χιλιάδες, τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς πόσο, θα είχαν και αυτή την αυτονομία τους. Αυτό ήταν το σχέδιο και δεν τα βγάλαμε από το κεφάλι μας. Είδαμε και χάρτες που κυκλοφορούσαν και χάρτες που είχαν, δυτικοί χάρτες που είχαν εμπλοκή σε αυτό το. Εκεί λοιπόν, αφού πέρασαν αυτά τα 11, τα 12 χρόνια, συνέβησαν πολλά, τελικώς έχει παγιωθεί μια κατάσταση. Η Συρία μαζί με τη Ρωσία ελέγχει το μεγαλύτερο μέρος της χώρας. Ένα κομμάτι της χώρας στο Ιντλίμπ το ελέγχουν ακραίες ισλαμιστικές οργανώσεις που αναγνωρίζονται ως τρομοκρατικές από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών και από τη ΣΥΠΑ, και υπάρχουν και οι 3 περιοχές που τις οποίες έχει καταλάβει με στρατεύματα η Τουρκία. Είναι το Αφρίν, η περιοχή του Αλ-Μπαμπ, δηλαδή η περιοχή της επιχείρησης Ασπίδα του Εφράτη, και η περιοχή Γκίρεσπι Σερεκάνιε. Είναι 3 περιοχές τις οποίες έχει καταλάβει η Τουρκία, έχει κάνει δημογραφική αλλίωση, κάνει εγκλήματα πολέμου, πολλά. Στο δε Ιντλίμπ έχει και εκεί στρατιωτική παρουσία, αλλά σε συνεργασία με τις Ισλαμιστικές τρομοκρατικές οργανώσεις. Τώρα λοιπόν, επειδή η παρουσία, αυτό είναι η πρώτη, είπαμε ότι η Συρία ελέγχει το μεγαλύτερο μέρος, το Ιντλίμπ το ελέγχουν οι Ισλαμιστές, τρομοκράτες, τις 3 περιοχές τις ελέγχει η Τουρκία με ντόπιους μισθοφόρους, και μια μεγάλη περιοχή ανατολικός του Εφράτη μαζί με την Ιεράπολη που είναι δυτικός του Εφράτη, τη Μέμπετς, την ελέγχουν οι Κούρδοι, οι δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας που έχει και Άραβες μέσα και Ασσύριους κτλ. Με τη βοήθεια των ΗΠΑ και του συνασπισμού των χωρών που πολεμούν εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Η παρουσία όμως των Αμερικανών στην περιοχή ενοχλεί τη Ρωσία και το Ιράν. Παρέλειψα να πω ότι το μεγάλο κομμάτι που ελέγχει η κυβέρνηση Άσαντ, σε αυτό το μεγάλο κομμάτι έχουν παρουσία και οι Ρώσοι και οι Ιρανοί, με διάφορες ομάδες παραμιλιτέρ, το λέω αυτό για την Google, έτσι, παραστρατιωτικές ομάδες, πολιτοφυλάκων. Η παρουσία όμως των Αμερικανών στην περιοχή που ελέγχουν οι δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας ενοχλεί και το Ιράν, ενοχλεί και τη Ρωσία. Η Ρωσία λοιπόν, για να εκδιώξει τους Αμερικανούς από την περιοχή και να επεκτείνει την επιρροή του κράτους του Άσαντ και στην περιοχή πέρα από τον Εφράτη, προσπαθεί να τα βρει με την Τουρκία, δηλαδή προσπαθεί να φέρει κοντά τον Ερντογάν με τον Άσαντ, να συναντηθούν, να συνομιλήσουν και μαζί να εκδιώξουν οι Τούρκοι, να διώξουν τους Κούρδους που τους ενοχλούν από την περιοχή αυτή και οι Ρώσοι να διώξουν τους Αμερικανούς. Αυτό λοιπόν είναι το σχέδιο. Να το ξαναπούμε γιατί μπορεί να πλατιάσαμε. Οι Τούρκοι ενοχλούνται από τους Κούρδους που έχουν ένα ιονί κράτος, ένα de facto κράτος στην περιοχή πέραν του Εφράτη. Οι Ρώσοι ενοχλούνται από τους Αμερικανούς που βρίσκονται στην ίδια περιοχή, το ίδιο και οι Ιρανοί. Και τώρα τι διαβάζουμε? Η Ρωσία με το Ιράν προσπαθούν να κάνουν κοινή πολιτική, ούτως ώστε να πείσουν και τον Ερντογάν και τον Άσαντ να καθίσουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων
για να πετύχουν όλοι τους στόχους τους. Οι Τούρκοι δηλαδή να εκδιώξουν τους επικίνδυνους, σύμφωνα με τη δική τους άποψη, Κούρδους, και οι Ιρανοί και οι Ρώσοι να εκδιώξουν τους Αμερικανούς. Σε ό,τι αφορά τους Τούρκους, τι τους ενοχλεί? Απειλή δεν είναι στρατιωτική απειλή η Ροζάβα, αυτό το αυτόνομο κράτος. Είναι απειλή η δημοκρατία που έχει αυτό το κράτος. Δηλαδή σε αυτό το ιονί κράτος, το de facto κράτος, σε αυτό το κράτος όλοι οι λαοί που κατοικούν εκεί διδάσκονται σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης στη γλώσσα τους, συμμετέχουν στην τοπική αυτοδιοίκηση, συμμετέχουν στην κεντρική κυβέρνηση, οι γυναίκες έχουν ίσα δικαιώματα με τους άντρες, ενώ επί Ισλαμικού κράτους οι γυναίκες, ξέρετε, ήταν δούλες. Αυτό λοιπόν, η δημοκρατία που επικρατεί στη Ροζάβα είναι απειλή για την Τουρκία. Διότι αν τελικώς παραμείνει έστω και ως αυτόνομο κράτος και ισχύσει αυτό το σύστημα διακυβέρνησης το δημοκρατικό, αυτό αποτελεί απειλή για την Τουρκία. Γιατί αν η Τουρκία κυβερνηθεί δημοκρατικά, φοβάται ότι αυτό θα την οδηγήσει στο διαμελισμό. Έχουμε ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον άρθρο τις επόμενες μέρες για αυτό το θέμα. Θα καταλάβετε πόσο δίκαιο έχουν οι Τούρκοι που φοβάται το διαμελισμό, αφού έτσι έχουν τα πράγματα. Λοιπόν, αυτά σε σχέση, πάντως το ζήτημα αυτό δεν είναι εύκολο για την Ρωσία και για την Τουρκία και για τη Συρία, διότι αντιστέκονται οι Ισλαμιστικές τρομοκρατικές οργανώσεις. Δεν θέλουν να μπουν κάτω πάλι από την επιρροή του Άσαντ. Και γι' αυτό είχαμε χθες την επίθεση της Χαγιάτ Ταχρήρ Σαμ εναντίον των δυνάμεων του Συριακού στρατού με 11 νεκρούς. Ακριβώς γιατί αντιστέκονται σε αυτήν την προσέγγιση της Τουρκίας με τον Άσαντ, και μάλιστα λένε στην Τουρκία ότι μας μαχαιρώνεις πισόπλατα, μας αδειάζεις, μας εκθέτεις σε κίνδυνο. Εδώ είμαστε λοιπόν το καινούριο πάντως που είχαμε στην απόψινή εκπομπή είναι ο παράγοντας Ιράν, γιατί φαίνεται το Ιράν ήταν εκτός αυτής της διαδικασίας και γι' αυτό κτύπησαν την τουρκική βάση της Μπασίκα στο βόρειο Ιράκ. Τώρα λοιπόν φαίνεται ότι η Ρωσία προσπαθεί να πει στην Τεχεράνη να μπει και αυτή στο παιχνίδι για να διευκολυνθεί η διαδικασία προσέγγισης Τουρκίας-Συρίας. Αυτό ήταν και το πέμπτο θέμα μας. Να πάμε στο έκτο θέμα. Λοιπόν, το έκτο θέμα είναι υπάρχουν σοβαρά προβλήματα είχε στηθεί, το Ισραήλ προσπάθησε με τις συμφωνίες του Αβραάμ να εξομαλύνει τις σχέσεις του με μια σειρά από αραβικές χώρες. Πρωταγωνιστικό ρόλο σε αυτήν τη διαδικασία και το πέτυχε. Με 5-6 χώρες έχει υπογράψει συμφωνίες. Μάλιστα σήμερα είναι στο Σουδάν ο Υπουργός Εξωτερικών, ο Κοέν, για να υπογράψει συμφωνία και με το Σουδάν. Πρωταγωνιστής σε αυτή τη διαδικασία από πλευράς του αραβικού κόσμου ήταν τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Εκεί λοιπόν βλέπουμε ότι αντιμετωπίζουν τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα σοβαρά προβλήματα στη διαχείριση αυτής της κατάστασης, γιατί έχουμε μια νέα κυβέρνηση στο Ισραήλ. Ο Νετανιάχου είναι υποχρεωμένος να υπακούει και στις προσταγές των ακροδεξιών και των υπερεθνικιστών εταίρων του στην κυβέρνηση. Έχουμε τη βία εναντίον των Παλαιστινίων, φέρνει σε δύσκολη θέση τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και συγκεκριμένα τον Μοχάμετ Μπιν Ζαγέντ Αλ Λαχιάν, ο οποίος είναι ο ηγέτης των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων. Τον φέρνουν σε δύσκολη θέση να διαχειριστεί το ρόλο γέφυρας που προσπάθησε να παίξει, και επίσης είχε προσπαθήσει να παίξει και ένα ρόλο και με το Ιράν, ρόλο γέφυρας. Και αυτόν τον ρόλο τον δυσκολεύει η επίθεση που έγινε στο Ισφαχάν πριν από λίγες μέρες, σε αυτό το εργοστάσιο πυρομαχικών, που τελικά αποδεικνύεται ότι πίσω από αυτή την επίθεση ήταν το Ισραήλ. Αποδεικνύεται, γράφεται έτσι σε άρθρα, σας αναφέρομαι τώρα σε άρθρο του Bloomberg. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι η κατάσταση
Και πρέπει να πούμε ότι υπάρχουν και άλλα ζητήματα που σχετίζονται με το Ισραήλ. Το Ισραήλ αρνήθηκε να στείλει, να συμμετέχει σε άσκηση σε κοινή άσκηση των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων και της Εθνικής Φρουράς. Πιθανότατα δεν θέλει να προκαλέσει προβλήματα σε αυτή τη διαδικασία προσέγγισης που προχωράει αργά μεν, αλλά προχωράει με την Τουρκία. Όμως είχαμε μια πολύ σημαντική εξέλιξη, παρότι αυτή ήταν αρνητική, είχαμε μια πολύ σημαντική εξέλιξη σε σχέση με τον EastMed. Να δούμε λίγο πώς κάλυψε το θέμα ο Νίκος Μελέτης στη Ραντικάλ. Νομίζω ότι έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Σχεδόν ένα χρόνο από την επίσημη απόσυρση ενδιαφέροντος των ΗΠΑ για τον αγωγό EastMed, θυμάστε ήρθαν πέρυσι εδώ και μας είπαν δεν ενδιαφερόμαστε, που θα μεταφέρει φυσικό αέριο από την Ανατολική Μεσόγειο στην Ευρώπη μέσω Κύπρου και Ελλάδας, η νέα Ισραηλινή κυβέρνηση εμφανίζεται έτοιμη να δώσει ξανά ζωή στο σημαντικό αυτό ενεργειακό σχέδιο. Οι Αμερικανοί είχαν αποσύρει το ενδιαφέρον τους για το έργο αυτό, το οποίο παραμένει εντεταγμένο στα Project of Common Interest της Ευρωπαϊκής Ένωσης και έχει χρηματοδοτηθεί από ευρωπαϊκά ταμεία η ολοκλήρωση των τεχνικών μελετών για το έργο αυτό. Μετά τον πόλεμο στην Ουκρανία και την ανάγκη της Ευρώπης για εξασφάλιση εναλλακτικών πηγών ενέργειας, είναι προφανές ότι ούτε οι Αμερικανοί, ούτε οι μεγάλες πετρελαϊκές εταιρείες που έχουν εμπλακεί στην αναζήτηση και εκμετάλλευση υδρογονανθράκων στην Ανατολική Μεσόγειο μπορεί να παραμένουν αδιάφορες απέναντι σε ένα σχέδιο που εξασφαλίζει σταθερή ροή φυσικού αερίου προς την ευρωπαϊκή αγορά. Η Ελλάδα και η Κύπρος ποτέ δεν εγκατέλειψαν το σχέδιο του EastMed, αλλά οι συγκαιρίες με την πτώση των τιμών στη διάρκεια της πανδημίας και οι στρατηγικές αναζητήσεις της Ουάσιγκτον πριν τον Ουκρανικό πόλεμο είχαν οδηγήσει ουσιαστικά σε πάγωμα του μεγάλου αυτού ενεργειακού προγράμματος. Η ανακάλυψη νέων κοιτασμάτων στην ΑΟΣ του Ισραήλ και η προοπτική άρση των εμποδίων στην εξόριξη των κοιτασμάτων στην Κυπριακή ΑΟΣ δημιουργεί νέα δεδομένα, τα οποία ούτε οι Αμερικανοί ούτε οι Ευρωπαίοι μπορεί να παραβλέψουν τη στιγμή που η γεραιά Ήπειρος είναι διψασμένη για ασφαλή ροή φυσικού αερίου. Στην επίσκεψη του Νίκου Δένδια στο Ισραήλ προχθές, κορυφαίο θέμα ήταν και η συνεργασία στον ενεργειακό τομέα. Το Ισραήλ θέλει να ξαναμπεί στο ενεργειακό παιχνίδι που θα το προσφέρει και πολιτική διπλωματική μόχλευση και γνωρίζει ότι αυτό δεν πρόκειται να συμβεί είτε με αγωγό για μεταφορά φυσικού αερίου μέσω της Τουρκίας, είτε με την απορρόφηση του φυσικού αερίου στη γειτονιά της Μέσης Ανατολής. Στις δηλώσεις τους οι κύριοι Δένδιας και Κοέν αναφέρθηκαν στην ενεργειακή συνεργασία των δύο χωρών, όμως οι ειδήσεις βγήκαν από την ανάρτηση του Ισραηλινού υπέξ Κοέν και του Πρωθυπουργού Νετανιάχου μερικές ώρες μετά τη συνάντησή τους με τον Έλληνα Υπουργό Εξωτερικών. Προσέξτε, εδώ είναι το ενδιαφέρον. Ο Κοέν σε ανάρτησή του στο Twitter, την οποία συνοδεύει με μια φωτογραφία φιλικού γεύματος σε ένα απλό εστιατόριο με τον κύριο Δένδια, αναφέρει: να ενισχύσουμε τους δεσμούς με την Ελλάδα και να κάνουμε το Ισραήλ ενεργειακή δύναμη. Χθες, σε συνάντηση με τον Έλληνα Υπουργό Εξωτερικών Νίκο Δένδια, συμφωνήσαμε για την εξαγωγή Ισραηλινού φυσικού αερίου μέσω Ελλάδας και Κύπρου, το οποίο θα φτάσει σε όλη την Ευρώπη. Σε μία περίοδο παγκόσμιας ενεργειακής κρίσης θα ενισχύσει τη διεθνή μας θέση και θα αποφέρει πολλά χρήματα στη χώρα. Προσέξτε, ο κύριος Κοέν, ο οποίος δήλωσε δημοσίως τη στήριξή του στην κυριαρχία και εδαφική ακεραιότητα της Ελλάδας, κάτι που γίνεται για πρώτη φορά τέτοια ρητή δήλωση από Ισραηλινό αξιωματούχο, παίρνει θέση η οποία προφανώς δεν είναι προσωπική για το θέμα του EastMed. Και αυτό δεν είναι κάτι που πρέπει να παραβλέψει η Αθήνα. Όμως και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός Μπενζαμίν Νετανιάχου στην ανάρτησή του δηλώνει ότι ευχαρίστησε τον Νίκο Δένδια για τις στενές σχέσεις των δύο χωρών σε ένα ευρύ πεδίο θεμάτων όπως η ενέργεια και ανακοίνωσε ότι έδωσε εντολή στον επικεφαλής του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Ισραήλ να συντονίσει μια τριμερή συνάντηση των ηγετών Ελλάδας, Ισραήλ και Κύπρου για το ενεργειακό. Βεβαίως, η Ισραηλινή πλευρά, η οποία προηγουμένως είχε προτείνει στην Ελλάδα μια εξαιρετικά σημαντική πρωτοβουλία για την τριμερή συνάντηση Ισραήλ, Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων, Ελλάδας, ζητάει ανταλλάγματα από την Ελλάδα σχετικά με τις ψηφοφορίες του ΟΗΕ για το Ισραήλ, όπου η Ελλάδα, ακολουθώντας τις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, απήχε μιας ψηφοφορίας εναντίον του Ισραήλ.
η Αθήνα θα έχει την ευκαιρία στην επίσκεψη του Αμερικανού υπέξ Μπλίνκεν στις 20-21 Φεβρουαρίου, που θα γίνει στην Ελλάδα, να παρουσιάσει τα νέα δεδομένα που έχουν δημιουργηθεί μετά τον πόλεμο στην Ουκρανία και τις δυνατότητες που υπάρχουν για τη διαφοροποίηση των πηγών ενέργειας για την Ευρώπη και να επιχειρήσει να πείσει το State Department να αλλάξει τη θέση του για τον EastMed, έχοντας πλέον τη στήριξη για το Ισραήλ. Άρα, αφού είναι και το Ισραήλ επιστρέφει τέλος πάντων στο έργο αυτό, το τεράστια σημασίας από κάθε άποψη, οικονομική, γεωπολιτική, πολιτική, για την Κύπρο και την Ελλάδα, θεωρώ ότι είναι θέμα χρόνου να πείσουμε και τις ΗΠΑ να επιστρέψουν στο σχέδιο του EastMed. Λοιπόν, να πάμε τώρα να κάνουμε μια μικρή αναφορά. Ξέρετε, υπάρχει ένας, να διαβάσω και ο Δόκτωρ Ρόναλντ Μαϊνάρτους είναι πολιτικός αναλυτής και σχολιαστής και κύριος ερευνητής του Ιλιαμέπ. Στα μέσα της δεκαετίας του 90 διατέλεσε διευθυντής της ελληνικής σύνταξης Deutsche Welle. Σε ένα άρθρο του στην Deutsche Welle λέει ότι ο ίδιος, αναλύοντας το σκεπτικό, μπορείτε να δείτε το άρθρο αυτό στη σελίδα της Deutsche Welle στα ελληνικά, αλλά και στη σελίδα του Infognomos πολιτικά. Λέει λοιπόν ότι κατά την άποψή του δεν θα γίνει μια θερμό επεισόδιο ή σύραξη της Ελλάδας με την Τουρκία. Ερμηνεύει την δήλωση Μητσοτάκη στον Νταβός ότι δεν θα γίνει πόλεμος με βάση το σκεπτικό που αναπτύσσει. Θεωρώ λοιπόν ότι έχει ένα ενδιαφέρον να το διαβάσω. Είναι και δική μου άποψη αυτή, ότι η Τουρκία δεν θα διακινδυνεύσει, ο ίδιος ο Ερντογάν δεν θα διακινδυνεύσει μία θερμή εμπλοκή με την Ελλάδα, εκτός και αν αυτή προέλθει από τυχαίο γεγονός. Πάντως σχεδιασμένη επιχείρηση να προκαλέσει θερμό επεισόδιο ή να καταλάβει κάποιο νησί με την Ελλάδα, το θεωρώ εξαιρετικά παρακινδυνευμένο, γιατί ξέρετε, όπως έχουν εξελιχθεί τα πράγματα και όπως έχουν μπει έστω και αυτός ο μικρός αριθμός των αεροσκαφών στο δυναμικό της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας, αλλά και με την ενίσχυση του ελληνικού πολεμικού ναυτικού, οι τορπίλες στα 2.14, τα οποία δεν τα έχει τώρα η Τουρκία, σε μια συμπλοκή λοιπόν η Τουρκία ξέρει ότι οι πιθανότητες να χάσει τον πόλεμο, και μιλώ αντικειμενικά, δεν κάνω ψυχολογικό πόλεμο τώρα ούτε, είναι πολλές. Άρα υπό ποια έννοια θα ξεκινήσει να κάνει κάτι το οποίο θα σημαίνει την πολιτική καταστροφή του Ερντογάν, την τελειωτική, σημαίνει ότι θα είναι μια ήττα για την Τουρκία, πώς θα μπορέσει να τη διαχειριστεί, σε εσωτερικό επίπεδο τι ανακατατάξεις και τι ρήγματα θα προκαλέσει και πώς θα εκμεταλλευτούν μια ήττα της Τουρκίας και οι Κούρδοι της περιοχής. Έτσι, υπάρχει ένα τεράστιο θέμα. Γι' αυτό λοιπόν θεωρώ ότι η Τουρκία, εάν ο Ερντογάν έχει ανάγκη από ένα τρόπαιο, αυτό δεν μπορεί να το κάνει ούτε στη Συρία, ανέφερα γιατί δεν μπορεί πλέον να εισβάλλει. Στο Ιράκ έχει περιορισμένες δυνατότητες, μπήκε πέρυσι τον Απρίλιο, 22 Απριλίου, μέχρι σήμερα από ορισμένα εδάφη που είχε κερδίσει έναντι των ανταρτών, των Κούρδων ανταρτών, αποχώρησε, έφυγε και τώρα είμαστε στα ίσα μας, εκεί που πριν από την έναρξη αυτής της επιχείρησης. Άρα το μόνο που της μένει να κάνει είναι να επιχειρήσει την προσάρτηση των κατεχομένων. Το έχουμε πει αυτό, ότι μπορεί να κάνει ένα δημοψήφισμα στα κατεχόμενα, εάν είναι για την ένωση των κατεχομένων με την Τουρκία, στη συνέχεια να βάλει μια υπογραφή. Δεν φαίνεται να υπάρχει από την Ελλάδα και την Κυπριακή Δημοκρατία σχέδιο αντίδρασης που θα προκαλέσει σοβαρό κίνδυνο στην Τουρκία. Αν λοιπόν είναι να κάνει κάτι, και δεν λέμε κανένα σχέδιο, δεν αποκαλύπτουμε τίποτα, αυτά έχουν γραφτεί στον τύπο της Κυπριακής Δημοκρατίας, τα μεταφέρουμε. Αν λοιπόν ο Ερντογάν θελήσει να κάνει κάτι και να το περιφέρει ως τρόπαιο στους νομούς της Τουρκίας, να λέει δοξάστε με, έκανα μεγαλύτερη την Τουρκία, έκανα το όραμά μας πραγματικότητα, έφερα την Κύπρο στην Τουρκία, αυτό θα είναι το θέμα και πιστεύω ότι δεν θα είναι κάτι άλλο. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα, τώρα τελευταία βλέπω ότι η CIA, παρότι είναι μια μυστική υπηρεσία, ότι είναι συνέχεια στο προσκήνιο.
ο διευθυντής της CIA δήλωσε ότι είναι επικίνδυνες οι φιλοδοξίες της Κίνας για την Ταϊβάν. Λέει λοιπόν, οι ΗΠΑ γνωρίζουν χάρη στη συλλογή πληροφοριών ότι ο πρόεδρος της Κίνας έχει διατάξει τις κινεζικές ένοπλες δυνάμεις να είναι έτοιμες για το ενδεχόμενο εισβολή στην Ταϊβάν έως το 2027, ανέφερε ο διοικητής της CIA, William Burns. Ωστόσο, όπως έσπευσε να προσθέσει, αυτό δεν σημαίνει ότι έχει αποφασιστεί από τώρα η εισβολή ή για το 2027 ή για άλλη χρονιά, αλλά αποτελεί υπενθύμηση του πόσο σοβαρή είναι η φιλοδοξία του. Δηλαδή έδωσε μια ετοιμότητα να είμαστε έτοιμοι αν χρειαστεί να εισβάλλουμε. Μιλώντας σε εκδήλωση για ζητήματα εξωτερικής πολιτικής στο Πανεπιστήμιο Georgetown, ο επικεφαλής της CIA ανέφερε ότι η εκτίμηση της υπηρεσίας είναι πως δεν πρέπει να υποτιμώνται οι φιλοδοξίες του Προέδρου Xi όσον αφορά την Ταϊβάν. Σημείωσε ακόμη ότι ο Κινέζος ηγέτης εξεπλάγει και αναστατώθηκε και προσπαθεί να αντλήσει διδάγματα από την πολύ κακή επίδοση του ρωσικού στρατού και των οπλικών συστημάτων του της Ρωσίας στον πόλεμο με την Ουκρανία. Το Φεβρουάριο του 2022, λίγο καιρό προτού οι ρωσικές δυνάμεις εισβάλλουν στην Ουκρανία, Μόσχα και Πεκίνο υπέγραψαν συμφωνία για τη σύναψη εταιρικής σχέσης χωρίς όρια. Οι εμπορικοί δεσμοί των δύο κρατών ανθούν, ενώ οι σχέσεις της Ρωσίας με τη Δύση ολοένα και επιδεινώνονται. Τώρα, η Κίνα θεωρεί την Ταϊβάν κινέζικο έδαφος. Η Ταϊβάν είναι ένα κράτος που δεν αναγνωρίζεται διεθνώς 23 εκατομμυρίων, με δική του οικονομία, δυνατό κράτος. Κινέζοι είναι άνθρωποι, αλλά έχουν αποφασίσει να έχουν το δικό τους κράτος. Φαίνεται λοιπόν ότι η Κίνα έχει στα σχέδιά της να πάρει πίσω την Ταϊβάν. Επίσης έχουμε, προσέξτε τι λέει ο διοικητής της CIA. Η Κίνα είναι η μεγαλύτερη γεωπολιτική πρόκληση για τη ΣΥΠΑ. Ο ανταγωνισμός με την Κίνα είναι μοναδικός ως προς την κλίμακα και έχει αρχίσει να ξετυλίγει, ξέρετε, σχεδόν σε κάθε πεδίο, όχι μόνο στο στρατιωτικό και στο ιδεολογικό, αλλά και στο οικονομικό και στο τεχνολογικό, από το κυβερνοδιάστημα έως το ίδιο το διάστημα. Είναι παγκόσμιος ανταγωνισμός στα πάντα και μπορεί να γίνει ακόμη πιο έντονος από ό,τι ήταν ο ανταγωνισμός με τους Σοβιετικούς επί ψυχρού πολέμου, τόνισε ο διοικητής CIA. Δηλαδή, μέχρι στιγμής, πάντως, αυτό το θέμα το έχουμε θίξει πολλές φορές εδώ, και αν τελικώς ο Biden όντως έχει κάνει αυτό το σχέδιο, το ειρηνευτικό σχέδιο προς τη Μόσχα και το Κίεβο, που το είπαμε πριν από λίγο που αναφερθήκαμε σε αυτό οφείλεται στις διαπιστώσεις που έκανε πλέον δημοσίως στο Georgetown το πανεπιστήμιο ο διοικητής της CIA, ότι πλέον εδώ έχουμε έναν ανταγωνισμό σε όλους τους τομείς, που αυτός ο ανταγωνισμός είναι πιο σκληρός από ό,τι με τη Σοβιετική Ένωση. Αυτό είναι το πρόβλημα λοιπόν, και γι' αυτό λέγαμε ότι αυτή η εξίσωση όπως εξελίσσεται στην Ουκρανία με την εμπλοκή της Δύσης με τη Ρωσία δεν έχει λύση. Η λύση είναι το άπειρο. Επίσης αναφέρθηκε στην ίδια ομιλία του ο διοικητής της CIA στον πόλεμο στην Ουκρανία, λέγοντας ότι οι επόμενοι 6 μήνες θα είναι πολύ κρίσιμοι για την πορεία των πραγμάτων στην περιοχή. Καλά, τώρα πάμε στο χαμό που γίνεται στην Τουρκία. Τώρα εκεί γίνεται, τι να σας πω τώρα. Λοιπόν, προσέξτε. Η Τουρκία, γι' αυτό λένε πολλά ότι η τουρκική εξωτερική πολιτική, προσέξτε, πριν τον Ερντογάν, είναι γεγονός ότι υπήρχε ένα διπλωματικό κατεστημένο που, ξέρετε, εκδώσαμε ένα δίτομο βιβλίο, το 2000, το πρώτο βιβλίο που εκδώσαμε, η ανάλυση της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής. Και ήταν εκεί 19-20 Τούρκοι καθηγητές, είχαν γράψει για διάφορους τομείς της εξωτερικής πολιτικής ένα κείμενο, δίτομο το έργο, τα οποία αυτά τα κείμενα τα πήρε, τα δούλεψε
ο Φαρούκ Μέζογλου και έκανε ένα δίδυμο το οποίο πήραμε την άδεια από τον καθηγητή αυτό και το εκδώσαμε, προσέξτε, με σχόλια δικά μας. Δεν θα κάνουμε και προπαγάνδα στην Ελλάδα, για κάθε όπου χρειαζόταν σχόλια να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους, είχαμε από κάτω σχολιασμό. Λοιπόν, συλλογικό έργο, δουλέψαμε πολύ, μεγάλη δουλειά. Όντως είχαν μια εξωτερική πολιτική άξια λόγου. Μετά, κυρίως μετά το πραξικόπημα, ο Ερντογάν όταν κάθισε στο Σαράι έκανε μια δικιά του ομάδα εθνικών θεμάτων εξωτερικής πολιτικής, στην οποία δεν συμμετέχει ούτε ένας διπλωμάτης. Και εκεί φαίνεται το πρόβλημα στη σχεδίαση της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής. Δεν έχουμε και χρόνο τώρα, αλλά ακούστε τι έκανε. Όταν λοιπόν είδε ότι το ΝΑΤΟ έχει τεράστια ανάγκη μετά τον πόλεμο να βάλει τη Σουηδία και τη Φινλανδία, να εντάξει την Σουηδία και την Φινλανδία στις τάξεις του, να γίνουν μέλη του ΝΑΤΟ. Τι έκανε η Τουρκία? Ως πονηρός Ανατολίτης έκανε έναν ολόκληρο κατάλογο και να ζητήσει ανταλλάγματα. Βασικά τις ΗΠΑ και όχι μόνο. Σε αυτά τα ανταλλάγματα ήτανε, τι να σας πω τώρα, τα πάντα, μέχρι και τα F-35, τα ελληνοτουρκικά, το κυπριακό, τα νησιά, όλα μέσα τα βάλε. Οι Αμερικανοί εκεί, θα θυμάστε, το είχαμε πει, αν ψάξετε το βίντεο τότε που κάναμε για τη Σύνοδο Κορυφής στη Μαδρίτη, έκαναν έναν απίστευτο ελίγμο και δεν είναι δική μου άποψη, από Τούρκους διπλωμάτες το πήρα που υπηρέτησαν στην Ουάσιγκτον και για να αποφύγουν τον εκβιασμό της Τουρκίας, στον προθάλαμο της Συνόδου Κορυφής, παρουσία Αμερικανού διπλωμάτη, έβαλαν την Τουρκία να συμφωνήσει με την Σουηδία, έκαναν ένα πρωτόκολλο εκεί, μια συμφωνία, αλλά δεν είναι νατοϊκή συμφωνία, είναι τριμερής, για να κάνουν κάποιες ρυθμίσεις αυτές οι δύο χώρες για βασικά να αλλάξουν τον αντιτρομοκρατικό τους νόμο, να το κάνουν πιο αυστηρό και για να είναι δυνατή, αν είναι δυνατή, η έκδοση ατόμων που η Τουρκία ζητάει από αυτές τις δύο χώρες. Αυτό λοιπόν το πράγμα περιόρισε την Τουρκία και δεν μπόρεσε να διεκδικήσει όλα όσα ήθελε. Παρ' όλα αυτά άρχισε να πιέζει τις ΗΠΑ και να λέει, να αρνείται να εντάξει αυτές τις χώρες, λέγοντας ότι δεν έχουν εκδώσει τα 130 άτομα που ζητάω, λέει ο Ερντογάν για τη Σουηδία, δεν έχουν αλλάξει τον ποινικό τους κώδικα, τον αντιτρομοκρατικό τους νόμο κτλ. Και ενώ συμβαίνουν αυτά και ενώ η κλεψίδρα τον Ιούνιο θα πρέπει στη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ πρέπει να γίνουν μέλη. Αυτός είναι ο στόχος, ο χρονικός του ΝΑΤΟ. Όσο περνάει ο χρόνος όμως και αδειάζει η κλεψίδρα, αυτό λειτουργεί εις βάρος της Τουρκίας. Διότι ακριβώς επειδή είναι μείζωνος στόχος του ΝΑΤΟ να μπουν οι δύο αυτές χώρες στο ΝΑΤΟ, η Τουρκία δεν έχει επιχειρήματα να πιέσει το ΝΑΤΟ πλέον. Και προσπαθεί να ζητήσει από την Σουηδία. Η Σουηδία έχει καταλάβει ότι ο χρόνος λειτουργεί υπέρ της και εναντίον της Τουρκίας και την κατάσταση την έκανε ακόμα πιο δύσκολη αυτός ο ακροδεξιός, ο τύπος που έκαψε το Κοράνι στη Στοκόλμη, στην Κοπενχάγη, σήμερα πήγε να το κάνει νομίζω και στο Όσλο και δεν του το επέτρεψαν, και δημιούργησε ακόμα μεγαλύτερες δυσκολίες στην Τουρκία για να πει το ναι. Τώρα λοιπόν, μετά από αυτό, ιδιαίτερα μετά το κάψιμο του Κορανιού, έχει αρχίσει ένα έντονη αντιδυτική ρητορική, αντιαμερικάνικη, αντινατοϊκή και αντιδυτική ρητορική στην Τουρκία, και ακριβώς επειδή πρόκειται και για το Κοράνι, μπήκε μέσα και το Ισλάμ, ο Ισλαμικός φανατισμός, και υπήρχε φόβος επίθεσης σε πρεσβείες της Δύσης, σε προξενία της Δύσης από τέτοια στοιχεία. Αλλά αυτή η κατάσταση προκλήθηκε από την αντιδυτική, αντιαμερικανική ρητορική του Ερντογάν, του Σοϊλού, του Τσαβούσογλου, του Καλίν. Και αυτές οι χώρες αποφάσισαν 9 χώρες να κλείσουν τα προξενία τους στην Κωνσταντινούπολη. Ποιος είδε τον Αλλάχ και δεν φοβήθηκε? Τσαβούσογλου, Καλίν, Σοϊλού, επιτίθενται όλοι εναντίον των χωρών που έκλεισαν τις πρεσβείες
Μάλιστα κάλεσαν και τα προξενία, κάλεσαν και τους πρέσβεις στην Άγκυρα στο Υπουργείο Εξωτερικών για να διαμαρτυρηθούν. Και προσέξτε τι λέει ο Σοηλού. Αν γίνει καμιά επίθεση, λέει, θα την κάνουν οι τρομοκρατικές οργανώσεις που ελέγχονται από εσάς τους ίδιους. Οι άνθρωποι πραγματικά, μιλάμε για τον απόλυτο παραλογισμό. Κατηγορεί λοιπόν τη Δύση ότι στην ουσία διευκολύνετε τις τρομοκρατικές οργανώσεις με αυτά που κάνετε, θέλετε να μαυρώσετε την εικόνα της Τουρκίας. Σήμερα, τι πρώτα να διαβάσω. Πάρτε τα βρωμερά σας χέρια πάνω από την Τουρκία, είπε ο Σοηλού, απευθυνόμενο στον πρέσβη των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής στην Άγκυρα. Η Τουρκία θα μείνει όρθια και όλα αυτά. Λοιπόν, τεράστιο ζήτημα και η κατάσταση επιδεινώνεται ακόμα περισσότερο, γιατί οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής προσέθεσαν έναν ακόμα επιπλέον όρο για τα F-16. Είπαν, εάν δεν πεις ναι στη Σουηδία και στη Φινλανδία, F-16 γιοκ. Η Τουρκία τα έχει, όπως καταλαβαίνετε. Τέλος πάντων, 27 νομοθέτες από την Αμερικανοί γερουσιαστές, 27 γερουσιαστές έστειλαν επιστολή στο πρόεδρο Biden και προσέξτε, 27 και δημοκράτες και ρεπουμπλικανοί έστειλαν επιστολή στο Biden και το είπαν, μην πουλήσεις στην Τουρκία F-16 με δική σου απόφαση εάν δεν πει ναι στην είσοδο της Σουηδίας και της Φινλανδίας. Φυσικά υπάρχει ένα ζήτημα, ότι το ζήτημα της Φινλανδίας και της Σουηδίας που μπαίνει ως όρος έχει βάλει στη γωνία τους όρους που αφορούν την Ελλάδα, τις υπερπτήσεις και όλα αυτά. Δεν ξέρουμε αν ισχύουν αυτοί οι όροι, θα δούμε, γιατί δεν τελείωσε η ιστορία. Πάντως το State Department, απαντώντας σε ερώτηση του ανταποκριτή του ΑΠΕ, ο Νεν Πράις είπε, δεν έχουμε χρόνο να τα πούμε όλα, ότι ναι, έχει λόγο και το Κογκρέσο για τα F-16. Έτσι είναι το σύστημά μας στην Αμερική. Κάνει ολόκληρη αναφορά. Αν έχουμε χρόνο να το κάνουμε αύριο, γιατί έχει περάσει ο χρόνος. Και έτσι, τώρα τι να δείτε τώρα τι λέει ο Τσαβούσογλου. Ακούτε τι λέει. Το Υπουργείο Εξωτερικών μας έχει αυξήσει τα μέτρα ασφαλείας μας, ειδικά σε αποστολές ορισμένων χωρών μετά το κάψιμο του Κορανίου και αυτή την ασέβεια. Λαμβάνουμε ήδη μέτρα, είμαστε ευαίσθητοι σε αυτά τα ζητήματα. Επειδή η υποχρέωσή μας είναι να προστατεύσουμε αυτές τις αποστολές. Αλλά βλέπουμε επίσης κάποιες χώρες που δεν έχουν καμία σχέση με αυτό το περιστατικό, ευρωπαϊκές χώρες, να κλείνουν επίσης τις αποστολές τους, δήλωσε ο Τσαβούσογλου. Γνωρίζουμε επίσης ότι ορισμένες χώρες λένε στις άλλες να συμμετάσχουν σε αυτή τη δράση, δηλαδή να κλείσουν και αυτές τις διπλωματικές τους αντιπροσωπείες. Έχουμε τέτοιου είδους πληροφορίες. Από κάθε άποψη, από όποια οπτική γωνία και αν το δει κανείς, αυτές οι δηλώσεις και ενέργειες κλεισίματος είναι σκόπιμες. Τους ζητούν εξηγήσεις. Τι είπε ο Σοηλού, απευθυνόμενος στον πρέσβη των ΗΠΑ. Ξέρω με ποιους δημοσιογράφους Τούρκους μίλησες, τι οδηγίες τους έδωσες, τι να πούν και τι να γράψουν. Δηλαδή μιλάμε για απίστευτη προσβολή του πρέσβη των ΗΠΑ από έναν υπουργό. Να δούμε τι θα πούν οι Αμερικανοί για το θέμα. Λοιπόν, αυτά, είχαμε και άλλα θέματα να πούμε, αλλά ήδη έχει περάσει η ώρα. Να πούμε μόνο ναι. Λοιπόν, να δούμε τι έγραψε η Κατερίνα Τζορτζινάκη για τα δύο Αητόπουλα στην αυτεμπορική. Ήταν δικά μας παιδιά. Όπου ξεσπούν λευτεριά και λεβενδιά, δεν υπάρχει λησμονιά. Ήταν ωραία παιδιά. Όσο ωραία είναι τα παιδιά που το χρέος είναι η ανασεμιά τους και άλλον χάρτη περηφάνειας από την πατρίδα δεν γνωρίζει η καρδιά τους. Ήταν γενναία παιδιά, γιατί επέλεξαν να ζουν στην κόψη πτήσεις και πτώσεις. Κανείς δεν πάει στα τυφλά να γίνει πιλότος στα μαχητικά, να τεντώνει τις αντοχές του, τις ικανότητές του, τα νεύρα του, τις αντένες του σε μία διαρκή αιώρηση, σε έναν ακήρυχτο πόλεμο σε καιρό ειρήνης, σε μια μάχη με τις πιθανότητες και το χρόνο.
δεν πρόφτασαν να αντιδράσουν. Ξαστόχησε η στιγμή και μια συνεφολή να τους άδειασε χωρίς στερνή κραυγή. Γιατί ήταν γενναία παιδιά, όπως όλα τα αητόπουλα που δεν αψηφούν το θάνατο, μα τον λογαριάζουν στα ίσα. Έπεσαν, ή μάλλον όπως στο άσμα ηρωικό και πένθυμο, ανέβηκαν μοναχοί και ολόλαμπροι, τόσο πιωμένοι από φως που φαίνεται η καρδιά τους. Εδώ τελειώνει ο θάνατος. Ένα ξύφος, οι γαλανόλευκοι, στεφάνια, τιμές, λόγια είναι του κόσμου τούτου. Ο σμηναγός Ευστάθεος Τσιτλακίδης και ο σμηναγός Μάριος Μιχαήλ του Ρούτσικας τον έκαναν λίγο καλύτερο, γιατί ήταν ταγμένοι και εμείς βαθιά υποχρεωμένοι. Ήταν δικά μας παιδιά. Όπου ξεσπούν λευτεριά και λεβενδιά δεν υπάρχει λησμονιά. Σφίγγεται η ερημιά. Στις άδειες κάμαρες των πατρικών τους δεν γυρνοβολά παρηγοριά. Ήταν δικά τους παιδιά. Τι να πω, εγώ το έχω ξαναπεί ότι είναι ένα εθνικό πένθος. Θεωρώ ότι η πολιτική πρέπει να είναι πολύ προσεκτική. Δεν χρειάζεται ούτε πατριδοκαπηλεία, ούτε εθνομηδενισμός, ούτε κάποια, να μην χαρακτηρίσω τώρα, που έγραψε ότι ήταν εργατικό ατύχημα. Έλεος πραγματικά. Και τα κόμματα, κόμμα εξουσίας δεν μπορεί να δέχεται τέτοιους ανθρώπους. Δεν μπορεί να δέχεται στις τάξεις του τέτοιους ανθρώπους. Δεν μπορεί, δεν γίνεται. Εργατικό ατύχημα. Τι εργατικό ατύχημα? Λίγο σεβασμός. Λίγο σεβασμός. Και το έγραψε και το διαβάζουν. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να πούμε άλλα λόγια. Απλά περίσκεψη και να αναλογιστούμε όλες τις ευθύνες μας. Καληνύχτα.